Ενείτε τον Θεόν της Αγίας αυτού, ενείτε αυτόν εν στερεώματι της δυνάμεως αυτού. Κύριε των δυνάμεων με θυμών γένου, άλλον γαρεκτός σου βοηθούν, εν θλίψεσι ούτε επόμενον. Κύριε των δυνάμεων ελέησον ημάς. Ενείτε αυτόν εκ της δυναστείας αυτού, ενείτε αυτόν κατά το πλήθος της μεγαλοσύνης αυτού. Κύριε των δυνάμεων με θυμών γένου, άλλον γαρεκτός σου βοηθών, έκλειψες συνού και κόμμεν. Κύριε των δυνάμεων ελέησον ημάς. Ενείτε αυτόν εν οικοσάτικος, ενείτε αυτόν εν ψαλτηρίο και κιθάρα. Κύριε των δυνάμεων με θυμών γένου, άλλον γαρεκτός σου βοηθών, έκλειψες συνού και κόμμεν. Κύριε των δυνάμεων ελέησον ημάς. Ενείτε αυτόν εν την πάνω και χορό, ενείτε αυτόν εν χορδές και οργάνων. Κύριε των δυνάμεων με θυμών γένου, άλλον γαρεκτός σου βοηθών, έκλειψες συνού και κόμμεν. Κύριε των δυνάμεων ελέησον ημάς. Ενείτε αυτόν εν κυμβάλης ευηχής, ενείτε αυτόν εν κυμβάλης αναλαβού, πάσα πνοή εν μέσα των Κύριων. Κύριε των δυνάμεων με θυμών γένου, άλλον γαρεκτός σου βοηθών, έθλιψες συνού και κόμμεν. Κύριε των δυνάμεων ελέησον ημάς. Ενείτε τον Θεόν της Αγίας αυτού. Ενείτε αυτόν εν στερεώματι της δυνάμεως αυτού. Κύριε των δυνάμεων με θυμών γένου, άλλον γαρεκτός σου βοηθών, εν εκλείψεσι που και κόμμεν. Κύριε των δυνάμεων ελέησον ημάς. Δόξα το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι. Κύριε, τιμή τους Αγίους σου ήχομεν πρεσβευτάς και την αγαθότητά σου συμπαθούσαν ημί, πώς ετολμόμεν σώτε τιμνήσεσαι, ον ευλογούς συναπαύστους άγγελοι, καρδιογνώστα φύσε των ψυχών ημών. Και νίκαια ήκη εις τους αιώνας των αιών αμήν, πολλά τα πλήθη των αιμών Θεοτών και πτεσμάτων, προσέ κατέφυγον αγνή σωτηρίας δεόμενος, επίσκεψε την ασθενούσαν μου ψυχήν και πρέσβευε το Υιό σου και Θεό ημών, δοθήνε με την άφεση των έπραξα ποινών, μόνοι ευλογημένοι. Παναγία Θεός,
Που εν παντή καιρό και πάση ώρα εν ουρανό και γης προσκυνούμενος και δοξαζούμενος Χριστός ο Θεός, ο μακρόθυμος, ο πολυέλεος, ο πολυέσπλαχνος, ο τους δικαίους αγαπών και τους αμαρτωλούς ελαιών, ο πάντας καλών προς σωτηρίαν δια της επαγγελίας των μηνών των αγαθών, αυτός Κύριε πρόσδεξε και ημών εν τη ώρα τα αυτές εντέψεις και ήθινον την ζωή ημών προς τις εντολάς σου. Τα ψυχάς μου αγίασον τα σώματα άγνωστον, τους λογισμούς διόρθωσον τα σημείας κάθαρον, και ίση ημάς από πάσης θλίψεως κακών και οδύνης. Ήσουν ημάς Αγίου σου αγγέλους, να την παρεμβολή αυτών οφειλούμενοι και οδηγούμενοι, καταντήσωμε εις τον όντα της πίστεως και στην επίγνωση της απροσύλου σου δόξου, ότι ευλογητός εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα, την καινούργια οίκη εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την τιμιωτέραν των χερουβίμ και ενδοξωτέραν ασυγκρίτως των Σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεών λόγων τεκούσαν την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν, εν ονόματι Κυρίου ευλόγησον Πάτερ. Άγιος ο Θεός, Άγιος ο Θεός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ο Στυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ο Στυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ελάστη της αμαρτίας ημών, Δέσποτα συγχώρησον αστυνομίας ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών, ένα και εν το όνοματό σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστείτε το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθείτε το θέλημά σου, ως των ουρανών και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσιων δώσεων εις σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφιέμεν τις οφειλέτες ημών, και εμείς εις ενέχεις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Αμήν. Κύριε ελέησον, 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 και σώσουν ημάς Παναγία Παρθένα. Άσπηλε αμόλυντε άφθονε άγναντε, αγνή Παρθένε Θεόν Υφεδέσποινα, η Θεόν λόγων της ανθρώπης την παραδόξου σου κοίση ενώσασα, και την αποστήσαν φύση του γένους ημών της ουρανής συνάψασα, ή των απελπισμένων μόνη ελπίς και των πλεγμένων βοήθεια, η ετήμη αντίληψη των εισέ προστρεχόντων και πάντων των χριστιανών των καταφύγιων, μη βδε λήξη των αμαρτωλών του εναγή, των εσχρής λογισμής και λόγες και πράξεις συνόλων με αυτόν αγριώσαντα, και των ειδονών του βίου ραθυμία γνώμης δούλων και νόμενων. Αλλός του φιλανθρώπου Θεού μήτην, φιλανθρώπος λαχνή στη διεπαιμή του αμαρτωλό και ασώτο, και δέξαν την εκρυπαρών χιλέων προσφερωμένη συνδέση, και των σώνιών και ημών δεσπότην και κύριων, τη μητρική σου παρησία χρωμένη, δυσόπισον, την ανοίξει καμή τα φιλάνθρωπας πλάχνα της αυτού αγαθότητος, και παριδών μου τα αναρρύθμιτα πτέσματα, επιστρέψουν προς μετάνοιαν, και των αυτού εντολών εργάτην δόκιμον αναδείξιμη. Και πάρε σώμια Υιός ελεήμων και συμπάθης και φιλάγαθος, εν μεν το παροντιδίο θερλή προστάτης και βοηθώστας των εναντίον εφρούς αποτυχίζουσα και προς σωτηρία καθοδηγούσαμε, και εν το καιρό της εξόδου μου την αθλίαν μου ψυχήν περιέπουσα, και τα σκοτεινάς όψεις των πονηρών δαιμόνων πόρο αυτής απελάβνουσα, εν δε τη φοβερά ημέρα της κρίσεως, της αιωνίου μεριωμένη κολάσεως και της απορρίτου δόξης του σου Υιού και Θεού ημών, κληρονόμων με αποδεικνούσα. Εις και τύχη η δεσποινά μου υπεραγία Θεοτό και δια της εις μεσητείας και αντιλήψεως, χάρη και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού,
του Κυρίου και Θεού και Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού. Ω πρέπει πάσα δόξα την και προσκύνησης συν τον άρχο αυτού Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό αυτού πνεύμα την ίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και δώσει μη δέσποτα προσύμνων απειούσιν ανάπαυσιν σώματος και ψυχής και διαφύλαξον ημάς από το ζωφερού ύπνου της αμαρτίας και από πάσης σκοτεινής και νυχτερινής ειδηπαθίας. Πάυσον τα σωρμάς των παθών, σβέσον τα πεπειρωμένα βέλη του πονηρού, τα καθημών δολίως κινούμενα, τα της αρκώσιμων επαναστάσεις κατάστηλων και παν γεώδες και υλικών ημών φρόνημα κοίμησον. Και δόρισε ημίν ο Θεός γρήγορον νουν, σόφρον αλογισμών, καρδίαν νύχουσαν, ύπνων ελαφρών και πάσης σατανικής φαντασίας απειλαγμένων. Διανάστησον δε ημάς εν το καιρό της προσευχής, εστηριγμένους εν τες εντολές σου και την μνήμην των σών κρυμάτων εν εαυτής απαράθραυστον έχοντας. Πανήχιον ημίν την συνδοξολογίαν χάρισε εις το υμνήν και ευλογήν και δοξάζειν το πάντιμον και μεγαλοπρεπές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπερέδοξε υπάρχει, ευλογημένη Θεοτόκη, σάγαγε την ημετέραν προσευχήν, το Υιό σου και Θεό ημών, και έτησε να σώσει δια σου τα σπιτάς ημών. Η ελπίζουμε ο Πατήρ κατά Φιλίππου Θεός, σκέπτουν το Πνεύμα το Άγιο, τη Τριάς Αγία Δόξαση. Η πάσαν ελπίδα μου εις ένα δείχνει μηδέν του Θεού, φύλαξον με υπό την σκέψη σου. Και το Πνεύμα της σου, αιώνια η μνήμη αυτών. Υπάρχεις άπλεντες